Backstage νούμερο 1. Θα βάλουμε το κασκολιά από τα στούδια. Ναι ρε, γιατί λογικά είμαστε στην τούντρα πάνω, Ρωσία. Δεν είμαστε στην Αθήνα που μία κάνει κρύο, μία κάνει ζέστη. Ας πούμε. Η υγρασία, ναι. Όχι ότι ο καιρός τρελάθηκε. Ένα-δύο, τεστ. Στο προηγούμενο βίντεο το όπλο δεν άρεσε πολύ στο YouTube, άρα η εναλλακτική μας. Δεν θα το κόψει το ισουρού. Διάβασε κόμικ. Λοιπόν, τηθήκαμε, έπιασαν τα κρύα. Οι υγρασίες περισσότερο εδώ στην Αθήνα. Θεσσαλονίκη πάνω δεν ξέρω τι τραβάτε. Αλλά καλά να πάθετε. Τι κιθάρα, δεν ξέρεις να παίζεις. Ξέρω να παίζω. Θυμάμαι τους χαρτιές μου. Φέρε εδώ. Εντάξει. Είναι σκληρή η πάνε. Για εισαγωγή. Αποκλειστικά μόνο για τους συνδρομητές. Αλλά δεν πληρώνει κανένας, οπότε για όλους. Λοιπόν, μπήκαμε και επίσημα στη χριστουγεννιάτικη περίοδο και σήμερα θα κάνουμε ένα ειδικό αφιέρωμα για τις χριστουγεννιάτικες ιστορίες στα Disney Comics. Πάμε! Οι χριστουγεννιάτικες ιστορίες comics έχουν μεγάλη σημασία για το σύμπαν του Disney Comics. Όσες ιστορίες έχουν ένα δικό τους format και πολλές από αυτές είναι σημαντικά επηρεασμένες από την ιστορία του Charles Dickens The Christmas Carol. Δηλαδή, στην αρχή, ένας ή περισσότεροι πρωταγωνιστές δυσανασχετούν με τα Χριστούγεννα, αργότερο όμως, με το πνεύμα των Χριστουγέννων στον αέρα, έρχεται η αλλαγή. Οι ιστορίες αυτές ακολουθούν έναν ιδιαίτερο ρομαντισμό. Περνούν πάρα πολλές αξίες όπως η οικογένεια, η φιλία, η αγάπη, η φιλανθρωπία. Συνήθως κλείνουν με μια μεγάλη συγκέντρωση όπου όλα τα μέλη είναι μαζεμένα σε κάποιο μεγάλο τραπέζι, τρώνε, κάθονται. Μια τέτοια συνθήκη τέλος πάντων. Σήμερα όμως θα αναλύσουμε μια ιστορία από το διπλό εορταστικό Mickey Mouse, το οποίο κυκλοφόρησε στις 23 Δεκεμβρίου του 2011. Η ιστορία μας λέγεται Ο βοηθός του Άι Βασίλη, με πρωταγωνιστή τον Goofy. Δεν το περίμενα όταν είδα πρωταγωνιστή τον Goofy ότι θα μ' άρεσε τόσο πολύ αυτή η ιστορία, αλλά έχει την ιδανική χριστουγεννιάτικη υφή και ελπίζουμε να σας αρέσει. Πάμε στην ιστορία. Η ιστορία μας ξεκινάει μόλις λίγες μέρες πριν τις 25 Δεκεμβρίου, με τον Goofy να γράφει ένα γράμμα στον Άι Βασίλη. Το εορταστικό πνεύμα έχει κατακλείσει το Mickey City και ο πρωταγωνιστής μας πρέπει να ετοιμάσει το χριστουγεννιάτικο τραπέζι. Για λίγα λεπτά αποκοιμάται και μόλις ξυπνά εμφανίζεται ένας αναπάντεχος επισκέπτης. Είναι ο Άι Βασίλης, ο οποίος σας εξηγεί το σκοπό της επίσκεψής του. Ένα εξωτικό, ο Γκούφολας, θείος ήρωά μας, πριν από χρόνια έφυγε από το Βόρειο Πόλο. Μα τώρα οι κεντρικές ιδέες του είναι πιο χρήσιμες από ποτέ. Οι δύο τους αποφασίζουν να το βρουν. Πρώτο βήμα στην έρευνά τους είναι τα σχέδια των εφευρέσεών του, τα οποία βρίσκονται στη σοφίτα του Goofy. Ανακαλύπτουν όμως ότι τα σχέδια τα έχει δανειστεί ο Ινδιάνα, οπότε και τον επισκέπτονται. Ο ίδιος τους αποκαλύπτει ότι δυστυχώς καταστράφηκαν πάνω σε μια επίθεση. Από ένα απομεινάρι προσπαθούν μέσω του Φράγκη, της ιδιοφυΐας της οικογένειας, να εμφανίσουν το αρχικό σχέδιο. Η διαδικασία αυτή όμως θα πάρει 5 μέρες να ολοκληρωθεί, οπότε εντωμεταξύ ο Άι Βασίλης προσπαθεί μαζί με τον Goofy να κατανοήσει περισσότερο τις επιθυμίες και τα ενδιαφέροντα των σημερινών παιδιών. Όταν παρέρχεται το διάστημα της αποκατάστασης, τα νέα δεν είναι καλά, καθώς αποκάλυψε μονάχα το εξώφυλλο των σχεδίων, το οποίο προφανώς ήταν άχρηστο. Με αυτά και με εκείνα είχαν έρθει τα Χριστούγεννα, με τους ήρωές μας απογοητευμένους, αφού δεν είχε βρεθεί κανένας τρόπος για να βρουν το ξωτικό εφευρέτη. Ανήμερα των Χριστουγέννων, καθώς όλα φαίνεται να είχαν χαθεί, χτυπάει το κουδούνι του σπιτιού του Goofy η θεία του με έναν συγγενή που δεν είχε ξαναδεί ο πρωταγωνιστής μας. Ήταν ο Γκούφολας. Αμέσως αγκαλιάστηκε με το πρώην αφεντικό του και αφού έλυσαν τις διαφορές του παρελθόντος, αποφάσισαν να επιστρέψουν στο Βόρειο Πόλο και να σώσουν τα Χριστούγεννα. Έτσι, όλη η οικογένεια είναι μαζεμένη στο γιορτινό τραπέζι, απολαμβάνοντας τη θαλπορή του στολισμένου σπιτιού, ανοίγοντας τα δώρα τους. Μα πώς κατάφερε ο Άι Βασίλης να μοιράσει όλα αυτά τα δώρα σε λίγες μόνο ώρες? Για μερικά πράγματα δεν υπάρχουν απαντήσεις. Φαντάζομαι όμως ότι θα έχεις ακούσει να μιλάνε για τη μαγεία των Χριστουγέννων.